Λέμε για τις υποδομές και έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον να δούμε την προοπτική του εγκάρσιου αναπτυξιακού οδικού άξονα. Ένας άξονας ο οποίος έχει συζητηθεί στη διασύνδεση της Μεγαλόπολης με την Ολυμπία, με την Αρχαία Ολυμπία, και ένα θέμα το οποίο θέτει και με επιτακτικό τρόπο, σαν αίτημα, πολύ δε περισσότερο και σαν αναγκαιότητα, στην βάση των όσων προκύπτουν για την περιοχή του Δήμου Μεγαλόπολης, ο Δήμαρχος Μεγαλόπολης, τον οποίο και έχουμε στην άκρη σύνδεση μας, ο κ. Κώστας Μιχόπουλος. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας, κύριε Κανελόπουλε. Σας ευχαριστώ που με φιλοξενείτε για τη φιλοξενία στο σταθμό σας. Το ζήτημα της διασύνδεσης, της οδικής διασύνδεσης και της προοπτικής που αφήνει αυτή η διασύνδεση, τριών νομών λίγο πολύ να πούμε, με το να ενωθεί η Λακωνία, η Αρκαδία και η Ηλία, με το να ενωθούν δύο περιφέρειες, δεν είναι σε τωρινό, ωστόσο έρχεται σαν αναγκαιότητα περισσότερο από ποτέ. Διοργανώνεται μια ημερίδα με την παρουσία, τουλάχιστον η πρόσκληση αυτή είναι όλων των εκπροσώπων, μπορεί να βρεθεί κοινός τόπος και μπορεί να είναι, να το πω έτσι, βιώσιμη μια τέτοια προοπτική. Θεωρούμε όχι ότι μπορεί να είναι μια βιώσιμη προοπτική το οδικός άξονας που θα αφορά την οδική σύνδεση Λεύτρο Μεγαλόπολης Αρχαία Ολυμπία, φυσικά ενώνοντας και Λακωνία, Αρκαδία και Ηλία και ένα κομμάτι της Μεσσηνίας. Νομίζω θα αποτελέσει ένα από τα μεγαλύτερα αναπτυξιακά έργα της κεντρικής Πελοποννήσου. Λοιπόν, η οποία θα φέρει όχι μόνο, θα ενώσει αρχαιότητες, όχι μόνο θα ενώσει την επιχειρηματικότητα και την γρήγορη επικοινωνία μέσω του οδικού άξονα αυτού, εάν και εφόσον υλοποιηθεί, για την ευρύτερη περιοχή της Πελοποννήσου, αλλά νομίζω ότι θα φέρει πολύ κοντά το κατάκολλο με την κεντρική Πελοπόννησο και ιδιαίτερα ακόμα και την Ιταλία και τον άξονα τον οποίο θα μπορέσει από τότε, από χρόνια όπως είχε προγραμματιστεί, που θα μπορούσε να φέρει μια αναπτυξιακή αλλαγή στον τόπο μας. Όμως τώρα κάτι, που είναι και το συγκεκριμένο νομίζω και το πλέον ζητούμενο. Μελέτες υπάρχουν, όριμες μελέτες αν υπάρχουν, γιατί αν θα μπούμε σε μια διαδικασία προσέγγισης από την αρχή, φαντάζομαι ότι θα πάρει αρκετό καιρό. Θα φτάσουμε αμέσως στις μελέτες. Θα σας πω μόνο ότι αυτός ο δρόμος έχει πάρα πολλές φορές δει το φως της δημοσιότητας. Και το λέω αυτό γιατί θυμόστε επί το προηγούμενο περιφερειάρχη του κυρίου Νίκα, αυτός ο δρόμος είχε αναφερθεί πολλές φορές. Και είχε αναφερθεί πολλές φορές όχι μόνο για να ακουστεί μόνο. Είχε αναφερθεί διότι πίστευαν και πιστεύουμε και εμείς σήμερα ότι αυτός ο δρόμος θα βγάλει από την απομόνωση και τη Μεγαλόπολη μετά το κλείσιμο των εργοστασίων του Λιγνίτη, αλλά και ολόκληρη την ορεινή Ηλία. Και συνδέοντας φυσικά με το δρόμο της Λακωνίας, ο οποίος μάλιστα έχει μια πάρα πολύ μικρή συγκοινωνιακή προσβασιμότητα στην περιοχή αυτή, που θα δώσει μια άλλη προοπτική γενικά για το κέντρο της Πελοποννήσου. Παράλληλα, όπως είπατε, για τις μελέτες. Υπάρχουν μελέτες, από ό,τι γνωρίζω, έτσι, χωρίς να ξέρω περισσότερα γύρω από αυτό, από ό,τι έχει πει κατά καιρούς η προηγούμενη περιφέρεια, αλλά και τα Υπουργεία, ότι αυτός ο δρόμος έχει εδώ και 40 χρόνια χαραχτεί να γίνει από την περιοχή της Μεγαλόπολης στην Αρχαία Ολυμπία. Και αυτό γίνεται μέσω, θα έλεγα, της Καρίτενας και της Ανδρίτσενας. Δηλαδή η παραποτάμια διαδρομή έτσι όπως έχει χαρακτηριστεί και έχει χαραχτεί όλα αυτά τα χρόνια. Όμως αυτός ο δρόμος συνδέει αρκετές αρχαιότητες, αρκετές περιοχές οι οποίες έχουν να κάνουν με τον πολιτισμό της κεντρικής Πελοποννήσου. Και όχι μόνο. Έχει με την εμπορικότητα. Είναι ένα μεγάλο κομμάτι. Την εποχή μάλιστα που περνάμε σε εποχές δύσκολες, το πρόγραμμα της απολιγνητοποίησης, ξέρετε και γνωρίζουμε όλοι ότι η περιοχή της Μεγαλόπολης μπήκε σε μία περιπέτεια άνευ προηγουμένου. Δεν έχει υλοποιηθεί τίποτα γύρω από το πρόγραμμα της απολιγνητοποίησης. Σήμερα δίνεται η ευκαιρία και η δυνατότητα μέσα από τις δημόσιες δαπάνες οι οποίες προβλέπονται, μέσα δηλαδή από τα 2 δισεκατομμύρια ευρώ που θα πάρει μέσω ΕΣΠΑ το ελληνικό κράτος, να υλοποιήσει έργα και προπτικές ανάπτυξης
σε περιοχές οι οποίες πλήττονται από την κλιματική αλλαγή, το κλείσιμο των εργοστασίων δηλαδή. Να λοιπόν ένα μεγάλο έργο που θα δώσει μια προπτική διαφορετική σε μια άλλη μεταβατική στάση και μεταβατική περίοδο που αφορά την άρα, ανάπτυξη. Άρα να το πούμε πολύ απλά, τα χρηματοδοτικά εργαλεία υπάρχουν. Οι μελέτες δείχνουν να έχουν μια σχετική οριμότητα. Αυτό θα αποφανθεί και στο πλαίσιο της ημερίδας η οποία διοργανώνεται. Από εκεί μετά, εκείνο που λείπει είναι η πολιτική βούληση και η πολιτική απόφαση να τρέξει κάτι τέτοιο άμεσα. Σωστά. Εμείς, κύριε Κανελόπουλε, και ξεκινώντας από τη Μεγαλόπολη, ως ένας σταθμός ο οποίος γενικότερα πλήγει από, όπως ανέφερα, από το κλείσιμο των εργοστασίων. Η ανεργία, η εμπορικότητα, η επιχειρηματικότητα, όλος ο πολιτιστικό πλούτος της περιοχής μας, όχι μόνο της Μεγαλόπολης, αλλά και της ευρύτερης περιοχής, έχει να κάνει λοιπόν με αυτόν τον δρόμο. Και γι' αυτό ανέφερα ότι αυτή τη στιγμή όλοι μας πρέπει να αναλάβουμε τις ευθύνες μας. Δεν μπορεί σε μία νύχτα να κλείσουν τα εργοστάσια και από την άλλη όλα αυτά τα χρόνια αυτή η περιοχή έδειξε και ανέχθηκε και προσπάθησε και να πω το πλήρωσε ακριβά ως περιβαντολογικά εννοώ αυτό τη λειτουργία των μονάδων. Προσέφερε αρκετά στην εθνική οικονομία, στο γενικό σύνολο, στο εθνικό κράτος. Προσέφερε αρκετά. Σήμερα λοιπόν δεν μπορούμε να την ξεχνάμε αυτή την περιοχή και πόσο μάλιστα να την απαξιώνουμε και να την λησμονούμε γενικότερα. Θα έλεγα λοιπόν εδώ πρέπει η πολιτεία να από την πλευρά της κυβέρνησης και του κράτους πρέπει λοιπόν εδώ να ενισχύσει αυτόν τον τόπο. Ενισχύοντας αυτή τον τόπο που λέγεται περιοχή της Μεγαλόπολης, δεν είναι μόνο η Μεγαλόπολη. Είναι η ευρύτερη περιοχή και έτσι πρέπει να το δούμε. Είναι η περιοχή η οποία θα πάρει προστιθέμενη αξία όχι μόνο το κέντρο της Πελοποννήσου, αλλά ο αρχαιολογικός τόπος, ο οποίος είναι αρκετός και μεγάλος στην περιοχή με την οδική σύνδεση. Ξεκινάμε από το Μιστρά, αρχαίο θέατρο Μεγαλόπολης, Επικούριος Απόλλωνας, αρχαία Ολυμπία και μία σειρά πολιτισμού που θα μπορέσει να γίνει κέντρο έλξης και επισκεψιμότητας όλης της Ευρώπης και ακόμα και της Ελλάδος. Οπότε κρατάμε αυτό το ραντεβού το Σάββατο 6 στο Δημαρχείο της Μεγαλόπολης, εκπρόσωποι πολιτικών κομμάτων, βουλευτές, εκπρόσωποι των περιφερειακών αρχών φυσικά και των Δήμων θα δώσουν το παρόν και περιμένουμε αυτό το κοινό τόπο, το κοινό αποτέλεσμα. Δήμαρχε, να σε ευχαριστήσουμε. Θα έχουμε τη δυνατότητα να τα πούμε με την εξέλιξη της συγκεκριμένης ημερίδας. Καλή συνέχεια. Εγώ σας ευχαριστώ και σας καλώ μέσω του τηλεοπτικού σας καναλιού να παρευρεθείτε σε αυτή την ημερίδα που είναι σημαντική, που θα χαράξουμε μια νέα πορεία, ένα αναπτυξιακό διαφορετικό μοντέλο για την ανάπτυξη όλης της περιοχής και ιδιαίτερα της κεντρικής Πελοποννήσου. Σας ευχαριστώ θερμά.